Εδώ είμαστε. Θα χορέψουμε λίγο, Μαρίνα μου, πρώτα, εγώ το συνηθίζουμε. Συγγνώμη. Πάρουμε την Εμιλία μας στο mood μας. Εμείς θέλουμε το τραγουδάκι την Εμιλία μας, γι' αυτό. Σωστά, συγγνώμη. Ναι, έχεις δίκιο. Και εδώ μαζί μας είναι η Εμιλία μας από τη Δαντική Δίαιτα. Εμιλία μας, καλώς όρισες και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρά μου να είμαι μαζί σας. Και δική μας χαρά. Εννοείται πάντα. Ναι. Αλλά σήμερα σου αλλάξαμε λίγο τοποθεσία εδώ στο πλατό μας. Σε φέραμε στην κουζινάρα μας. Γιατί σήμερα θα τα κάνουμε στην πράξη, θα μαγειρέψουμε. Ναι. Για να δούμε πώς γίνεται. Ναι, πρέπει να δείξουμε στον κόσμο πόσο εύκολο είναι να κάνουν υγιεινά πρωτεϊνούχα σκευάσματα. Σήμερα νομίζω έφερα να κάνουμε το κέικ γεωγραφίας και τα cupcake, να δείξουμε με πόση ευκολία μπορούν να γίνουν στο σπίτι και μπορεί να καταναλωθούν από όλη την οικογένεια. Τέλεια, εύκολα, γρήγορα και με λίγα υλικά. Ναι, γιατί θέλω να σου πω ότι την έφτιαξα, τα cupcake τα έφτιαξα. Ναι. Πραγματικά έκανα και βίντεο, εντάξει. Και το βίντεο όλο ήταν 5 λεπτά. Για να καταλάβεις τη διαδικασία, ήταν τόσο εύκολη. Ναι. 5 λεπτά τα έφτιαξα όλα. Άρα τόσο γρήγορα είχες. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Τέλεια. Πες μας τώρα πώς θα ξεκινήσουμε. Ναι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα δούμε τα υλικά μας. Να δούμε τα υλικά μας. Και θα ξεκινήσουμε αμέσως. Για να δούμε. Λοιπόν, είναι κέικ γεωγραφίας και παίρνουμε το μείγμα βανίγιας και το μείγμα σοκολάτας Δαντικής Δίαιτας. Θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια βούτυρο ξηρών καρπών Δαντικής της αρεσκίας σας, 50 ml φίστικ έλαιο, 150 ml γάλα χαμηλών λιπαρών και 100 γραμμάρια γιαούρτι. Τέλεια, είναι και υλικά που τα έχουμε και στο σπίτι μας. Ναι, εγώ θέλω να σας πω ότι το έκανα με γάλα χωρίς λακτόζη. Ναι, μπορείς. Μπορείς να το κάνεις και με όποιον άλλον είδος γάλα θες. Ναι. Απλά εγώ έγραψα γάλα χαμηλών λιπαρών, το συνηθισμένο που όλοι συνήθως έχουμε στο Γιαούρτι σπίτι ρε βάλα μας. 0% εγώ. Ναι, Το έκανα τελείως διαιτητικό. Μπράβο, ρε Μαρίνα μου. Και εγώ 0% βάζω. Απλά στο σπίτι, αν θέλει κάποιος, μπορεί να το κάνει με γιαούρτι χαμηλών λιπαρών, χωρίς να έχει οποιοδήποτε θέμα. Εδώ βλέπουμε και τα υπέροχα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσουμε. Φυσικά. Λοιπόν, και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το κέικ βανίγιας Να πρώτα. κάνουμε το κέικ βανίγιας, ναι. Εδώ οι ποσότητες μας είναι Για όλο το κέικ. Θα το μοιράσουμε, Ναι. εμείς κάτι θα κάνουμε. Λοιπόν, τοποθετάμε. Πες με εσύ τι θέλεις να κάνουμε. Θα βάλουμε τη μισή ποσότητα από το γάλα. Και θα το πάρω εγώ αυτό να ανακατεύω. Σωστά. Ναι, τη μισή ποσότητα από το λάδι, γιατί τα είχαμε μετρήσει για όλη την ποσότητα. Θα σου βάλω Γιαουρτάκι μας. τη μισή ποσότητα από το γιαούρτι. Και ανακατεύουμε πολύ καλά. Και θα βάλουμε και τι σήμερα θα βάλουμε βούτυρο το θα βάλουμε βούτυρο του Κάσιους. Είναι υπέροχος. Είναι υπέροχος. Μ' αρέσει Θα πάρα δώσει και πολύ. μια άλλη Σαν γεύση. το δοκίμασε στο κάσιο. Μπορεί ο καθένας να βάλει όποιο βούτυρο θέλει. Έχει πολύ κόσμο που του αρέσει ο βούτυρος από το φουντούκι, το φιστικό βούτυρος. Ό,τι θέλει ο καθένας μπορεί να Εμένα μου αρέσει και με κάσιος να και βάλει. φυστικό βούτυρος. Ναι. Τέλει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε θα λαδώσουμε το... Έλα να πάρεις λίγο Να από πάρω εδώ. λίγο λαδάκι να Δηλαδή πάρω. έχεις καλεσμένο στο σπίτι σου και 2 λεπτάκια έχεις έτοιμο το γλυκάκι σου. Ναι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και να σου πω, είναι ούτε και για την κυρία στην κουζίνα που θα το κάνει ή τον κύριο. Σωστά, γιατί και οι άντρες μαγειρεύουν, Εμιλία μου. Είναι πολύ απλό, διότι δεν θα χρειαστεί ούτε πάρα πολλά σκεύη. Ναι, εδώ με το ένα μπολ θα τα κάνουμε όλα. Ναι, για να δείξουμε ότι δεν χρειαζόμαστε. Και αυτό το προτιμάμε και εμείς στην τοποθετούμε. εκπομπή μας, εύκολα και γρήγορα, Εμιλία μου. Και Μα το λίγα υλικά. Η αλήθεια είναι ότι επειδή η ζωή μας είναι πάρα πολύ γρήγορη, σε γρήγορους ρυθμούς, πρέπει και εμείς να κινόμαστε γρήγορα. Άρα το τοποθετάμε Ναι, εκεί. και θα συνεχίσουμε και τώρα. να κάνουμε με τον ίδιο τρόπο. Είναι εγώ ένα λεπτοδάκι. Και τώρα θα πάρουμε το σοκολατένιο μας μείγμα που θέλω να πω ότι είναι και τα δύο στη ίδια συσκευασία. Απλά εμείς τώρα για λόγω χρόνου τα ανοίξαμε και τα τοποθετήσαμε έτσι. Τοποθετάμε το σοκολατένιο μείγμα. Αχ, αυτό το σοκολατένιο. Και με τον ίδιο Μυρίζει τρόπο υπέροχα. βάζουμε το υπόλοιπο μας γάλα, το υπόλοιπο μας γιαούρτι. Είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ εύκολο. γρήγορο. Πραγματικά. Το λάδι μας. Βάλουμε εδώ το λαδάκι μας. Και απλά τοποθετάς και ανακατεύεις. Και το βούτυρό μας. Θα
Θα αφήσω να το βάλεις. Υπέροχα. Και μετά να το ανακατέψω. Ναι, και τώρα Μαρίνα μου το ανακατεύεις, οπότε βάλαμε μισό μπουκαλάκι στο πρώτο από το βούτυρο μας 100 γραμμάρια και τα υπόλοιπα 100 γραμμάρια τώρα εδώ. Σωστά. Και κοίταξε, Στάλλα μου, τι ωραία υφή έχει. Φαίνεται, μα φαίνεται. Και πόσο σοκολάτα. Ναι, και ανακατεύεται και εύκολα. Πάρα πολύ Δεν σε εύκολα. κουράζει. Μυρίζει νομίζω. Και δεν χρειάζεται ούτε μίξερ. Τίποτα, στο χέρι. Όχι, όχι στο χέρι. Ναι, όχι, και με ένα μπυρουνάκι γίνεται πολύ εύκολα. Ναι. Εγώ στο σπίτι με ένα μπυρούνι το κάνω. Και είναι μια χαρά. Και αυτό, εδώ. Άρα Δηλαδή το τοποθετάμε. Το τοποθετάμε. Να πούμε ότι το κέικ έχει όλοι τα τάθρακες που περιέχει είναι βραδίας αποδέσμευσης. Οπότε δεν ανεβάζουν τα επίπεδα της ινσουλίνης άμεσα στον οργανισμό. Όταν το καταναλώσει κάποιος θα αντιληφθεί ότι νιώθει και το αίσθημα του κορεσμού λόγω της πρωτεΐνης. Θα το αφήσω αυτόν εδώ γιατί θα βάλουμε το υπόλοιπο. Και αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάρουμε κομματάκια μαύρης σοκολάτας. Το βάλω εδώ για να μπορούμε να το κάνουμε. Αυτή είναι η τσαχπινιά του. Ναι. Δεν το έχει στη συνταγή. Φυσικά μπορεί κάποιος... Έλα, βάλε Εμιλία μου έτσι να το δείξουμε εδώ. Τι ωραία! Δίνει αυτό το έξτρα. Ναι, την έξτρα τη Οπότε γεύση. είναι και για τα παιδιά μπορούν να βάλουν, αν μια οικογένεια θέλει να το κάνει και για τα παιδιά, μπορεί να βάλει μέσα κομματάκια chocolate chip. Εγώ Είναι να πω ότι υπέροχο. πάντα προτιμώ τη μαύρη σοκολάτα. Εντάξει, είναι γιατί είναι πιο υγιεινή. Σωστά. Και το βάζουμε στο φούρνο για... Και το βάζουμε στο φούρνο για 35-40 λεπτά στους 180 βαθμούς Κελσίου. Σε προθερμασμένο φούρνο. Καλά προθερμασμένο φούρνο, ναι. Τέλεια, άρα εύκολα, γρήγορα και χωρίς θερμίδες πολλές. Πολλές, όχι. Πάρα πολύ λίγες. Και θα δείτε ότι το κομματάκι που θα πάρει κάποιος, αυτό που είπα πριν, μπορεί να είναι, δηλαδή αν το κάνουμε σε δίαιτα, εντάξει, ένα κομματάκι είναι ένα... Θα σου φέρω χαρτί να μας βάλεις στις στάλος μας, Ναι, που είναι ναι. σε δίαιτα. που είναι σε δίαιτα. Σε μεγάλη δίαιτα. Λοιπόν, αυτό είναι το κέικ Κάτι μας. υπέροχο. Θέλω να δείξουμε έτσι εδώ. Που βγήκε έτσι μισό-μισό. Τι ωραίο! Φυσικά θα δοκιμάσουμε. Ναι. Το περιμένω πώς και πώς. Ναι. Έλα Στάλλο μου να δοκιμάσεις. Και βγαίνει αυτόν εδώ το Ναι, αποτέλεσμα. οπότε για μια κυρία που κάνει δίαιτα, όταν πάρει ένα κέικ, περίπου είναι 22, θα είναι 22 μερίδες για τη δίαιτα. 22 μερίδες. Πάρα πολύ ωραίο. Θα δοκιμάσω σε λίγο. Τέλειο. Λοιπόν, εγώ το βάζω αυτόν εδώ. Και τώρα Να θα κάνουμε συνεχίσουμε με το... τα cupcake μας. Ναι, τα cupcake είναι με τον ίδιο τρόπο, Μαρίνα μου. Θα πάρουμε ένα... Να δούμε και τα το υλικά. Ναι, να cupcake δούμε τα μας, υλικά ναι. ξανά. Λοιπόν, για το Choco Protein Cupcakes θα χρειαστούμε το μείγμα Cupcakes Δατικής, 100 γραμμάρια βούτυρο ξηρών καρπών Δατικής της αρεσκίας μας, 50 ml φυσική έλαια, 180 ml γάλα, χαμηλό λιπαρών και 100 γραμμάρια γιαούρτι. Είναι τα ίδια υλικά. Ναι, τα ίδια υλικά είναι. Απλά με τον ίδιο τρόπο. Εδώ θα τα τοποθετήσω όλα. Ναι, θα το τοποθετήσεις όλο. Αυτό όμως δεν έπρεπε να το βάλω εδώ. Λοιπόν, ένα λεπτουδάκι. Θα το βάλω Να αυτόν πάρουμε και εδώ. το γιαούρτι μας. Θα τοποθετήσουμε το γιαούρτι μας. Το φέρω Άρα και αυτόν τώρα να εδώ. φτιάξεις και το κέικ σου και τα Και cupcakes τα σου. Κάτι διαφορετικό. cupcakes σου, ναι. Μπορεί Και να να πάει και το παιδάκι σου στο σχολείο. Μπράβο, που είναι πάρα ναι. πολύ εύκολο. Βάζουμε το λαδάκι μας, το γάλα μας. Και Μιλάμε τώρα θα τέλειο. χρησιμοποιήσουμε Και να πάρουμε βούτυρο. το βούτυρο. Είπα να βάλουμε φουντούκι γιατί ειδικά θα το χρησιμοποιήσουμε για τα παιδιά. Του δίνει μια πιο σοκολατένια γεύση το φουντούκι. Δένει πολύ καλά μαζί με τη σοκολάτα. Οπότε θα βάλουμε το μισό, το μισό δοχείο, ναι, από το βούτυρο. Θα το ανακατέψουμε. Τώρα κατέβουμε και αυτό πάρα πολύ καλά. Βλέπουμε Να και τα δώσουμε- προϊόντα μας εδώ, τα υπέροχα. Να δώσουμε και τις... Φόρμα Τα μας. μείγματα για φόρμα τα μας. κέικ και τους βούτυρους. Τι ωραία, τι καλά. Μυρίζει υπέροχα. Μαρία μου, που είσαι να δοκιμάσεις ακόμα. Κοίταξε, μπορεί κάποιο να βάλει. Στην κουζίνα, επειδή η Θα κουζίνα φύγω είναι αυτά, φαντασία, τελειώσαμε. θα μπορούσε να βάλει και ξύσμα πορτοκαλιού, αν θέλει. Σωστά, ωραία. Δηλαδή, Ναι, ο πάρα πολύ. καθένας μπορεί να χρησιμοποιήσει ό,τι υλικά θέλει. Εδώ έχω φέρει μια παραλλαγή, οπότε θα τοποθετήσουμε Έλα να τα φύγω εγώ. στις φόρμες μας
Μέχρι να τα βάλω εδώ πίσω. Εντάξει, δεν είναι. Ένα λεπτοδάκι. Βάλτε ένα για να δείχνουμε εδώ τι κάνουμε. Τέλεια, άρα ακριβώς ο ίδιος χρόνος μαζί με το κέικ μας. Ναι, 5 δηλαδή στο λεπτάκια. ίδιο, ναι. Εδώ, αυτό που θα μπορούσαμε να κάνουμε για αλλαγή ήταν ότι, για παράδειγμα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα chocolate chip μας. Να τα βάλουμε μέσα. Να τα βάλουμε μέσα και να βάλουμε από πάνω ξανά μείγμα. Αυτό είναι κανένα, αλλά με μούρα. Ναι, και ξανά τη σοκολατίτσα μας. Λοιπόν, έφερα όμως... Δεν το γεμίζουμε μέχρι πάνω γιατί θα φουσκώσει. Ναι, θα φουσκώσει, ναι. Σωστά, Κωνσταντίνα μου. Ή το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να βάλουμε ξηρούς καρπούς. Έχω φέρει ξηρούς καρπούς μαζί με dry raspberries και blueberries. Οπότε θα δώσουν μια διαφορετική γεύση. Εξαρτάται από τα γούστα του καθενός. Ναι, σωστά. Συνήθως τα παιδάκια προτιμάνε κάτι σε σοκολάτα. Σε σοκολάτα. Ναι, εξαρτάται. Ναι, οπότε μια κυρία μπορεί να τα βάλει στο κέντρο του κέικ, να βάλει από πάνω ξανά μείγμα. Και είναι έτοιμα τα cupcake μας με αυτόν τον τρόπο να ψηθούν. Και αυτά πόση ώρα? Αυτά χρειάζονται γύρω στα 15 με 20 λεπτά ανάλογα με τη δύναμη του κάθε του φούρνου. Στους 180 βαθμούς. Στους 180 βαθμούς. Οπότε μπορεί να τα ψήσει κάποιος και μαζί, ναι, χωρίς να έχει οποιοδήποτε θέμα. Και σε 25 λεπτά και αυτά είναι τα... Έχει δύο έτοιμα γλυκάκια υγιεινά. Ναι, έχει δύο έτοιμα γλυκάκια υγιεινά. Θα το κόψουμε, να κόψουμε ένα να δούμε. Ειδικά μπορεί κάποιος να πάρει το cupcake το βανίλιας και να βάλει μήλον. Οπότε να βγει κάτι σαν μιλόπιτσα. Εγώ το σκέφτηκα με κάτι με μπανάνα και με μπανάνα. Η μπανάνα θα είναι ωραίο, το σοκολατένιο. Το σοκολατένιο θα ήταν ωραίο και με την μπανάνα. Θα είναι ωραίο. Θέλω να θες να σου κόψω με ένα μικρό κομματάκι. Ένα μικρό κομματάκι να δοκιμάσουμε. Για τους σκοπούς της εκπομπής, για να ξέρουν και τι είναι οι θεατές μας. Αγάπη μου. Έτσι το βάλω εδώ. Αυτό θα δοκιμάσω και εγώ τώρα. Για να σου πω. Αν και δοκίμασα εγώ, ξέρω, είναι πολύ ωραίο. Χαίρομαι που σας άρεσε. Τέλειο, πραγματικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και όντως είναι γλυκό, αλλά διαιτητικό γλυκό. Μπράβο, δεν έχει αυτές τις περιττές θερμίδες. Ναι, δεν έχει τις περιττές θερμίδες. Να πω ότι στο λάδι κάποιος μπορεί να βάλει το coconut oil αν θέλει. Ναι, και στο γάλα το ίδιο. Και στο γάλα το ίδιο, ναι. Γίνονται παραλλαγές. Γίνονται παραλλαγές, ναι. Απλά είναι το μείγμα με βραδίας αποδέσμευσης υδατάνθρακα μαζί με πρωτεΐνη. Και να πάτε πάρα πολύ οικονομικά. Οπότε πάρα πολύ εύκολα, γρήγορα και οικονομικά μπορείτε να κάνετε αυτά τα υπέροχα γλυκά για όλους. Και αν θέλετε να το κάνετε λίγο πιο γλυκό, τοποθετάς και άλλα προϊόντα μέσα για να γίνει πιο γλυκό. Εξαρτάται πώς το θέλεις, Μαρίνα μου. Ναι, εντάξει. Δεν έχει, να πω ότι δεν έχει σχεδόν καθόλου ποσότητα ζάχαρης. Γι' αυτό το είπα ότι... Ναι, οπότε αν θα το κάνουμε στο σπίτι για τα παιδιά μας, θα μπορούσαμε να βάλουμε λίγο μέλι. Ναι, ή κάποια σοκολάτα... Ναι, ή κάποια σοκολάτα της αρεσκίας σας. Ναι. Απλά το λέω ότι θα είναι υγιεινό πάλι, δεν θα είναι η ποσότητα της ζάχαρης υπερβολική. Όχι. Θα είναι αυτό μια κουταλίτσα μέσα που θα το κάνει λίγο πιο γλυκό για να καλύψει όλα τα γούστα, θα έλεγα εγώ. Συμφωνώ, ναι. Σωστά. Ναι. Αν και είναι υπέροχα και έτσι, χωρίς κάτι πρόσθετο. Όχι, είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι, και εδώ είναι τα προϊόντα που χρησιμοποιήσαμε. Και μπορούμε να τα βρούμε στο www.datikidieta.com. Ναι. Μπορούμε να κάνουμε και ένα μικρό διαγωνισμό χαρίζοντας κάποια... Μας έτσι, εδώ μας κάνει εκπλήξεις η Εμίλια. Τι διαγωνισμό θέλεις να κάνουμε, τι να δώσουμε? Μπορούμε να δώσουμε σε 3 τηλεθεατρίες από 2 μείγματα κέικ. Τέλεια, αυτά θέλουμε να ακούμε. Οι 3 πρώτες τηλεθεάτριες που θα μας στείλουν μήνυμα τώρα στο Instagram μας θα κερδίσουν τα προϊόντα μας. Τέλεια. Εδώ. Τα λέμε κάτω Παύλα Plus. Μπείτε για να κερδίσετε. Άρα θα κερδίσουν 2... Ναι, 2 μείγματα, ναι. Ένα μείγμα σοκολάτας και ένα μείγμα κέικ γεωγραφίας. Τέλεια. Τι ωραία, είδατε εκπλήξεις εδώ, γιατί εμείς για εσάς δουλεύουμε σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Εμίλια μας που ήταν εδώ στην παρέα μας. Ακόμη μια φορά, Εμίλια μου. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που μας δίνετε. Εντάξει, θέλουμε να δείξουμε και στον κόσμο πόσο εύκολα είναι να φτιάχνουν στο σπίτι υγιεινά σνακ.
Και να μην μπαίνουμε σε πειρασμούς χωρίς λόγο και αιτία. Ακριβώς, γιατί τρως και τα γλυκάκια σου, αλλά έτσι πιο υγιεινά. Τέλεια. Θα είναι μαζί μας ξανά η Εμιλία μας, πάρα πολύ σύντομα. Φυσικά. Και θα μας δείξει κάτι διαφορετικό, κάτι ωραίο για αυτό από ό,τι μας είπε εδώ έτσι, μας αποκάλυψε. Και εμείς Τάλμο, θα πάμε στις διαφημίσεις με την Εμιλία μας. Ναι, πάμε στις διαφημίσεις. Φιλάκια. Γεια σας.